Επίτευγμα θα πει να έχεις καλοσύνη στην καρδιά σου. Αναγνώριση θα πει μέσα σου να είσαι περήφανη για σένα. Επιτυχία θα πει να αγαπάς και να αγαπιέσαι. Γαλήνη θα πει να έχεις ζητήσει συγχώρεση από όποιον χρειάζεται. Εξέλιξη θα πει η σοφία να είναι ο απότερος στόχος της ζωής σου. Αυτοπραγμάτωση θα πει να προχωράς προς την κατεύθυνση των παιδικών ονείρων σου. Ευημερία θα πει να έχεις αναμνήσεις που να σε κάνουν να χαμογελάς. Ευλογία θα πει να έχεις ανθρώπους που να σε στηρίζουν. Ευτυχία θα πει να ανυπομονείς να έρθει το επόμενο πρωί. Αγάπη θα πει σεβασμός, κατανόηση, γλυκόλογα και χάδια. Ελευθερία θα πει να πετάς με οδηγό το είναι σου. Πνευματικότητα θα πει να αντιλαμβάνεσαι πως ο Θεός είναι παρόν, σε φροντίζει και σε καθοδηγεί.